Άμα το σταματήσω και πάει... Έχει πολύ πανικό, έχει πολύ πανικό. Να ζήσεις κοντούλη και Χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις, τη νιώσεις στο φως και όλοι να λένε να μείνεις ο φως. 7 χρόνους. Μπράβο! Δροσίστηκε ρε, δροσίστηκε. Γι' αυτό μου έχει φιλούι. Έχει έτσι. Να έψει. Να μην τελειώσω την μοτόρα μου, δηλαδή ήταν τα εξαρτήματα μου σήμερα. Εγώ λέω του, ένα να έχει έτσι, άλλο να σου πω να σου πω στο παντούλα. Γι' αυτό μου εκλέτου.